Γεια σας, τι κάνετε? Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο το Isaac Podcast και χαιρετίζω τα λίγα άτομα που με ακούνε. Σήμερα θα ήθελα να μιλήσω, δηλαδή έχω μια ερώτηση που πάντα πάντα αναρωτιόμουν και πάντα ήταν μέσα στο μυαλό μου. Ερωτευόμαστε αυτόν που θέλουμε ή ερωτευόμαστε αυτόν που δεν θέλουμε? Δηλαδή διαλέγουμε αυτόν που ερωτευόμαστε ή ερωτευόμαστε τυχαία? Κοιτάξτε, είχε πει ένας ψυχολόγος σε μια εκπομπή που φάνηκε σοβαρός και ήξερε τι έλεγε, που άκουσα στην τηλεόραση, ότι ο έρωτας είναι μια ψυχική διαταραχή. Ότι όλοι θέλουμε να ερωτευτούμε το σωστό άνθρωπο, αλλά οι περισσότεροι καταλήγουμε να ερωτευόμαστε το λάθος άνθρωπο. Δηλαδή τον έρωτα δεν το ανέχουμε, άρα είναι μια ψυχική διαταραχή. Και εγώ που πάσχω από διπολική διαταραχή, για μένα ο έρωτας είναι ακόμα πιο πολύπλοκος και νομίζω σε μένα τουλάχιστον είναι ψυχική διαταραχή. Τι θέλω να σας πω? Εγώ έχω ερωτευτεί 2 φορές στη ζωή μου. Μία όταν ήμουν πιτσιρικάς και μία πιο νέος. Και τις 2 φορές είχα ερωτευτεί έναν άνθρωπο που δεν ενδιαφερόταν για μένα. Και παρόλο που δεν ενδιαφερόταν για μένα, εγώ τη σκεφτόμουν συνέχεια, ήθελα να είμαι μαζί της, να κάνω παρέα, να της μιλήσω. Όταν την συναντούσα έτρεμα, έριχνα κατά λάθος, άμα ήμασταν σε ένα κοινό χώρο, έριχνα πιάτα κάτω, ποτήρια κάτω κατά λάθος, έχανα τα λόγια μου όταν πήγαινα να της μιλήσω. Αυτό οφείλεται και πολύ και στη διπολική διαταραχή, γιατί είναι συναισθηματική διαταραχή η διπολική. Δηλαδή είναι στο συναίσθημα η διαταραχή και δεν έπαιρνα θεραπεία τότε. Τώρα τον έρωτα θα τον αντιμετωπίζω εντελώς διαφορετικά. Ήδη έχω αλλάξει άποψη για το πώς ερωτεύομαι. Έχω αλλάξει, δηλαδή τα συναισθήματά μου έχουν αλλάξει. Δεν είναι έτσι όπως ερωτευόμουν τότε που δεν έπαιρνα τη θεραπεία για τη διπολική διαταραχή, αλλά δεν ξέρω όμως όλα αυτά δηλαδή που σας είπα, που ένιωσα, άμα τα νιώσουν και άλλοι ανθρώποι. Δηλαδή είναι κάτι συνηθισμένο. Δηλαδή εμένα, ας πούμε, όταν ερωτεύομαι κάποια με παρεξηγεί συνήθως, γιατί δεν ξέρω τι να πω, με νομίζει χαζό ή ηλίθιο, με νομίζει κάποιο άλλο άτομο γιατί λέω κάτι εντελώς διαφορετικό από το χαρακτήρα μου, ή κάτι άλλο που θέλω να πω το λέω εντελώς λάθος με διαφορετικό τρόπο. Δηλαδή τα χάνομαι εντελώς, δηλαδή το μυαλό μου γίνεται αχταρμάς. Δεν ξέρω πώς να σταθώ. Αλήθεια σας λέω, δεν ξέρω πώς να σταθώ. Δηλαδή όταν είναι αυτή που είμαι ερωτευμένος. Τώρα δεν ξέρω άμα το έχω ακόμα αυτό που παίρνω τα χάπια μου. Πιθανότητα δεν υπάρχει πια αυτό, αλλά σας λέω παλιά το είχα αυτό. Και άμα καθόταν δίπλα με αυτή που είμαι, καταρχάς για μένα είναι η πιο όμορφη στον κόσμο. Δεν υπάρχει πιο όμορφη στον κόσμο. Δεν πας να μου φέρεις τη Halle Bloom, τη Halle Berry, όποιο χάλι θα μου φανεί. Δηλαδή δεν θα ξεπεράσει ποτέ μέσα στο μυαλό μου την ομορφιά της κοπέλας που είμαι ερωτευμένος καμία άλλη. Λέω όμως ερωτευμένο, δεν λέω ερωτικά σεξουαλικά, αυτό είναι κάτι άλλο. Που βλέπεις κάποια σεξουαλικά και εντελώς ερωτικά και μπορεί να σε βλέπει και αυτή, αυτό είναι άλλο θέμα. Και αυτό περισσότερες φορές καταλήγει σε έρωτα που είναι πιο υγιές τελικά. Από ερωτικό να γίνεται να ερωτευτείς, γιατί έχεις γνωρίσει τον άλλον. Αλλά εγώ ερωτεύομαι κάποιον
εφόσον τον έχω γνωρίσει, αλλά όχι σε μεγάλο βάθος χρονικό διάστημα, ας πούμε σε ένα χρόνο. Δηλαδή μπορεί να βγούμε, να μιλήσουμε κανονικά στην αρχή και να μου δημιουργηθούν αισθήματα και μετά να αρχίζω να κάνω τα τρελά μου. Να μην μπορώ να ελέγξω τον εαυτό μου. Και γι' αυτό το λόγο πιστεύω μπορεί αυτός ο ψυχολόγος να έχει δίκιο. Δηλαδή όσοι έχουμε ερωτευτεί το σωστό άνθρωπο είμαστε πάρα πολύ τυχεροί. Συνήθως όταν ερωτευόμαστε, πιστεύω εγώ, δεν είμαι ψυχολόγος και ψυχίατρος, βάσει προσωπικών εμπειριών, γιατί είχα σχέση, μια πολύ τοξική σχέση, πίστευα ότι ήταν έρωτας, αλλά δεν ήταν έρωτας τελικά. Είχα μια πολύ τοξική σχέση για πολύ καιρό και αυτή η τοξική σχέση με έκανε να καταλάβω ότι έχω ερωτευτεί πραγματικά τις κοπέλες που δεν είχα ποτέ, που δεν έκανα τίποτα, γιατί απλά δεν με θέλανε. Και γιατί έχει δίκιο, να γυρίσω πάλι στο θέμα, ότι είναι ψυχική διαταραχή. Γιατί όταν σκέφτεσαι έναν άνθρωπο όλη την ώρα, θέλεις να τον δεις. Δηλαδή, εγώ σχόλαγα από τη δουλειά και σαν τρελός ήθελα να τη δω. Μόνο να τη δω, δεν ήθελα τίποτα άλλο. Να τη δω μόνο, να τη μιλήσω, να μου πει ένα γεια. Να μου λέγε γεια και έλειωνα. Μόνο αυτό το πράγμα που νιώσεις δεν είναι φυσιολογικό. Δεν είναι φυσιολογικό, ρε παιδιά. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι είναι ψυχική διαταραχή. Να σκέφτεσαι έναν άνθρωπο που δεν σε βλέπει ερωτικά, που δεν σου δίνει σημασία, που δεν σε κοιτάει καν, που δεν σε σκέφτεται, που δεν ξέρει καν άμα ζεις ή άμα υπάρχεις. Και εσένα μέσα στο μυαλό σου είναι όλη την ώρα αυτή κοπέλα, που ξέρεις όμως εσύ ότι σκέφτεται έτσι για σένα. Δεν είναι φυσιολογικό, δεν είναι υγιές. Καταλάβατε. Γι' αυτό οι πιο τυχεροί άνθρωποι είναι αυτοί που ερωτεύονται τον άνθρωπο που τους ερωτεύεται και που ερωτεύεται και αυτός και έχει τα ίδια συναισθήματα. Και τελικά αποδεικνύεται και με τον καιρό ότι ήταν και ο κατάλληλος, γιατί πολλές φορές ερωτευόμαστε κάποιον και μας ερωτεύεται και ο άλλος, κάνουμε σχέση και βλέπουμε όταν τελείωσε ο έρωτας ότι δεν ταιριάζαμε ποτέ, ότι είμαστε διαφορετικοί άνθρωποι, ότι έχουμε διαφορετικές ιδεολογίες, διαφορετικές σκέψεις, διαφορετικό τρόπο αντιμετώπισης πραγμάτων και δεν συνεννοούμαστε γενικά, δεν έχουμε τις ίδιες απόψεις. Δηλαδή αρχίζεις και σκέφτεσαι μετά όταν τελειώσει ο έρωτας, γιατί ο έρωτας δεν διαρκεί για πάντα. Εντάξει, κάποια στιγμή τελειώνει. Όποιος είναι ερωτευμένος για πάντα, εγώ πιστεύω πρέπει να είναι ή πολύ τυχερός ή πολύ τρελός. Κολλημένος δηλαδή, ψυχικά άρρωστος. Ή πολύ τυχερός γιατί έχει ερωτευτεί έναν άνθρωπο που αυτά που έβλεπα από την αρχή όντως τα έχει συνέχεια. Είναι αυτό που έβλεπα από την αρχή, δεν είναι κάτι άλλο από αυτό που φανταζόταν. Γιατί όταν ερωτεύεσαι, εγώ όταν ερωτεύομαι ας πούμε, τώρα δεν ξέρω άμα ερωτεύομαι έτσι, γιατί δεν έχω να ερωτευτώ καιρό, αλλά όταν είχα ερωτευτεί, το μυαλό μου έπλεσε ιστορίες μέσα στο κεφάλι μου. Δηλαδή φανταζόμουν ιστορίες με αυτήν ότι τη σώνω, ότι είμαι ο ήρωας μιας ταινίας, ότι τραγουδάμε μαζί κάπου τυχαία και ερωτευόμαστε, ότι γίνονται ιστορίες και μπερδέματα και τελικά καταλήγουμε να είμαστε μαζί. Παραμύθια. Έφτιαχνα μέσα στο μυαλό μου παραμύθια. Και τελικά όλα αυτά είναι, πιστεύω, ψυχική διαταραχή, γιατί όταν φτιάχνεις παραμύθια μέσα στο μυαλό σου με αυτήν, ιστορίες ρομαντικές, τραγούδια, ακούς τραγούδια και τις σκέφτεσαι, τρέχεις να τις δεις, έστω ένα για να σου πει και λιώνεις, που όταν κάθεσαι δίπλα σου τρέμεις, ρίχνεις ποτήρια,
δεν μπορεί να της μιλήσεις, της μιλάς και λες μπουρδες και βγάζει λάθος συμπεράσματα για σένα, σε παρεξηγεί και θα νομίζει κάτι άλλο από αυτό που είσαι. Δεν σε σκέφτεται καθόλου, δεν σε θέλει, ενδιαφέρεται για άλλο τύπου ανθρώπου, για άλλο τύπου τέτοιο. Μπορεί να σε βλέπει και εντελώς, όχι μόνο φιλικά, να μην σε συμπαθεί καν και εσύ να είσαι έτσι. Είναι ψυχική διαταραχή, πιστεύω εγώ, παιδιά. Είναι ψυχική διαταραχή. Όταν νιώσεις έτσι για κάποια και η άλλη νιώσει για σένα το ίδιο, τότε είναι το πιο όμορφο πράγμα. Και αυτό όμως πρέπει στη συνέχεια, κατά την απόψη μου τώρα που έχω μεγαλώσει, επειδή πιστεύω ο έρωτας δεν κρατάει για πάντα και ξέρετε, οι συνήθειες και όλα αυτά μπαίνουν στη μέση, ειδικά άμα κάνεις παιδιά και οικογένεια, ο έρωτας σιγά σιγά σβήνει, τότε βλέπεις το πραγματικό άνθρωπο ποιος είναι. Άμα τον έχεις αγαπήσει και τον σέβεσαι και τον εκτιμάς, αυτό είναι το πιο ωραίο πράγμα. Αλλά δεν γίνεται αυτό, δεν γίνεται είναι σπάνιο. Είναι πολύ σπάνιο, ρε παιδιά. Εγώ πιστεύω ότι, εντάξει, δεν θέλω τώρα μπορεί να με ακούνε και φίλοι μου και να νομίζουν ότι λέω για αυτούς. Δεν λέω για αυτούς, μιλάω γενικά. Εντάξει, για άλλους, για πολλούς ανθρώπους που ξέρω, ότι οι περισσότεροι είναι μαζί από συνήθεια ή οι περισσότεροι δεν θέλουν να χάσουν δεν θέλουν το χρόνο που αφιερώσανε να το χάσουν και είναι μαζί από συνήθεια ή επειδή έχουν κάνει παιδιά ή επειδή το ένα ή επειδή το άλλο. Τι άλλο να πω για αυτό το θέμα, τώρα δεν ξέρω. Εντάξει, καταλαβαίνω βέβαια και την άλλη πλευρά. Δηλαδή, είναι πολύ δύσκολο κάποιος, ας πούμε, άμα κάποια ένιωσε για μένα έτσι όπως ένιωσα εγώ για κάποια άλλη, είναι πολύ δύσκολο κιόλας και να της πεις, ξέρεις τι, δεν σε θέλω, δεν μου αρέσεις, δεν σε βλέπω έτσι, σε βλέπω φιλικά. Το μαχαίρι στην καρδιά είναι αυτό, σε βλέπω φιλικά, μου το έχουν πει και είναι μαχαίρι στην καρδιά. Σε βλέπω φιλικά, σκοτώνει πιο γρήγορα και από σφαίρα. Δηλαδή, πάρεις ένα κασετόφωνο και έχεις γράψει τη λέξη σε βλέπω φιλικά και μπει ένας κλέφτης το βράδυ και το πατήσει το play, τον πυροβολάς με αυτό το πράγμα και πεθαίνει. Δεν είναι... Παμ, μπαίνει κλέφτης μέσα, πατάς το play, σε βλέπω φιλικά, έχει πέσει κάτω ο κλέφτης. Με τη μία. Δεν υπάρχει χειρότερος πόνος από αυτό. Οι λέξεις που σε σημαδεύουν για μια ζωή, σε βλέπω φιλικά. Απλά όταν είσαι νέος και μικρός, νομίζω πρέπει να περάσει αυτό το στάδιο, ώστε πλέον να εξελιχθείς έναν άνθρωπο που να ξέρει να ερωτεύεται. Δεν ξέρω άμα ο έρωτας με την πάροδο του χρόνου αλλάζει στον άνθρωπο. Δηλαδή άμα ερωτευόταν αλλιώς, άμα ερωτευόσουν έτσι όπως ερωτευόμουν εγώ, δεν ξέρω άμα έχω αλλάξει τώρα. Πιστεύω έχω αλλάξει. Δεν ερωτεύομαι έτσι όπως ερωτευόμουν παλιά. Είμαι πιο όριμος, πιο συγκροτημένος. Παίρνω τα χάπια μου, δεν έχω τη διπολική διαταραχή, γιατί τα περισσότερα από αυτά που σας είπα ότι ένιωσα και έκανα όταν ήμουν ερωτευμένος, κατά 80% οφείλονταν στη διπολική διαταραχή. Τώρα δεν ερωτεύομαι έτσι. Σταδιακά, σιγά και πιο προσγειωμένα. Δεν πετάω στα ουράνια. Πλέον θα πετάω στα ουράνια μόνο άμα έχω υγιή σχέση. Άμα γνωρίσω μια κοπέλα και έχω υγιή σχέση, μόνο τότε θα νιώσω έτσι όπως ένιωσα όταν ήμουν ερωτευμένος. Δεν θα νιώσω ξανά έτσι για μια κοπέλα που δεν νιώσει τίποτα για μένα. Δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει αυτό ποτέ ξανά. Ποτέ.
Και σε όλους τους νέους θέλω να δώσω μια συμβουλή. Επειδή λέω ότι είναι μια ψυχική διαταραχή ο έρωτας και ότι συνήθως ερωτευόμαστε ανθρώπους λάσους. Δεν λέω λάσος κακούς ανθρώπους και τέτοια, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Ξεχάστε το. Εννοώ λάσος ανθρώπους, ανθρώποι που δεν σε βλέπουν εσένα ερωτικά. Αυτό εννοώ λάσος ανθρώπους. Που δεν σε θέλουν. Όχι ότι είναι κακοί ή ότι είναι κάτι. Είναι δικαίωμά τους. Το άλλο άτομο είναι δικαίωμά του να μην σε θέλει. Δεν μπορείς να αναγκάσεις κάποιον να σε ερωτευτεί. Εντάξει, αυτό το βάλετε καλά στο μυαλό σας. Όταν μιλάω, άμα υπάρχει κανένα πιτσιρίκι που με ακούει ή πιτσιρίκια, δεν μπορείς να αναγκάσεις κάποιον να σε ερωτευτεί. Εντάξει, και εγώ παρόλα που τον έρωτα τον νιώσω έτσι έντονα όταν ερωτεύομαι, ποτέ δεν ανάγκασα κάποια να την κάνω να τη φέρω σε δύσκολη θέση. Εντάξει, θέλει, δεν θέλει. Άμα θέλει, εντάξει, άμα δεν θέλει, εγώ νιώσω αυτά που νιώσω, αλλά να κάνω κάτι ή να πω κάτι κακό ή να πω για το άλλο άτομο κάτι κακό, δεν το κάνω. Λοιπόν, δηλαδή θέλω να πω ότι ερωτευτείτε άφοβα, φάτε το κεφάλι σας και θα μάθετε. Αυτό είναι το νόημα, νομίζω, του σημερινού podcast. Η έρωτας είναι μια ψυχική διαταραχή που άμα το πάσεις διορθώνεται, δηλαδή θεραπεύεται άμα έχεις έναν άνθρωπο που σας ερωτευτεί και αυτό, και δεν θεραπεύεται και μένει για πολλά χρόνια μέσα σου, γιατί ο ανεκπλήρωτος έρωτας είναι ένα πολύ δύσκολο πράγμα και λίγοι τον νιώσουνε, σε κουβαλάει μέσα του για πολύ καιρό, μπορεί και για χρόνια. Αλλά ποτέ δεν φέρνουμε τον άλλο στη δύσκολη θέση, πάντα σεβόμαστε το άλλο άτομο, γιατί και το άλλο άτομο μπορεί να νιώσει έτσι όπως νιώσεις εσύ για κάποιο άλλο. Πρέπει να το σεβαστείς αυτό. Μπορεί να νιώσει έτσι όπως νιώσεις εσύ, δηλαδή έτσι όπως ένιωσα εγώ για μια κοπέλα, η κοπέλα να νιώσει για κάποιον άλλον. Πρέπει να το σεβαστείς αυτό. Δεν μπορείς να πας με το ζόρι να κάνεις κάτι. Τελείωσε. Εντάξει. Εκδηλώνεσαι στραβά, χαζά, ηλίθια, δεν ξέρω και εγώ πώς. Εκδηλώνεσαι, το βγάζεις από μέσα σου και άμα γίνει κάτι, έγινε. Άμα δεν γίνει, τελείωσε. Αλλά επειδή έχεις ερωτευτεί, είναι δύσκολο να το ξεπεράσεις. Δεν είναι... Μιλάω για τον έρωτα, καταλάβατε, κάτι που σου συμβαίνει σπάνια. Κάτι που δεν σου συμβαίνει. Δηλαδή, εγώ είχα σχέση αυτό και δεν ήμουν ερωτευμένος. Αλλά δεν έχει σημασία αυτό. Ο έρωτας, δηλαδή, μπορεί να σε χτυπήσει την πόρτα εκεί που δεν το περιμένεις. Είναι κάτι που δεν το ελέγχεις. Το πιστεύω αυτό. Αυτά ήθελα να σας πω. Μπερδεμένα πάλι. Podcast κάνω. Ό,τι μου βγαίνει από το μυαλό το λέω. Αυτά, να είστε πάντα υγιείς και ευτυχισμένοι και τα λέμε την επόμενη φορά.